αφού τα απολιθώματα των δεινόσαυρων περάσουν 4 μήνες μπλεγμένα στην κινέζικη γραφειοκρατία, τελικά καταφέρνουν να φτάσουν στον προορισμό τους. Το Αμερικανικό Μουσείο Φυσικής Ιστορίας στη Νέα Υόρκη. Η πρώτη που φτάνει είναι η Ιουλιέτα. Πηγαίνει κατευθείαν στο εργαστήριο της Έιμι, όπου αν όλα πάνε καλά θα ανακαλύψουν τα αρχαία μυστικά που βρίσκονται κρυμμένα κάτω από το πρόσφατο στρώμα γύψου. Χαίρομαι πολύ που έφτασε εδώ. Είναι καταπληκτικό. Το καλοκαίρι στην Κόμπη και το χειμώνα στη Νέα Υόρκη. Η Ιουλιέτα είναι πια μια έμπειρη ταξιδιώτης του κόσμου. Μετά από 80 εκατομμύρια χρόνια ξεκούρασης, ήρθε στη γειτονιά μας. Υπάρχουν πολλά ερωτηματικά σε αυτή τη φάση. Μπορεί να υπάρχει οποιαδήποτε πληροφορία εδώ μέσα. Έχω ένα προαίσθημα ότι αυτός εδώ θα είναι ένας ωραίος σκελετός και με λίγη καλή τύχη το κρανίο του θα είναι ολόκληρο. Είναι πολύ διασκεδαστικό και είναι όλος δικός μου. Είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Μερικά χιλιοστά διαφορά μπορεί να έχουν τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα. Αυτός είναι μια χαρά. Χαίρομαι πολύ που δεν μπριώνισα κανένα οστό καθώς το άνοιγα. Είναι πολύ παράξενο. Είναι σαν να ανοίγω αυτό το μικρό παραθυράκι στον κόσμο που έζησα πέρσι το καλοκαίρι. Καλό φαίνεται. Μετά από τόση δουλειά, δεν ξέρουν ακόμα αν η Ιουλιέτα είναι σημαντικό δείγμα, αν ο σκελετός της είναι τέλειος ή εντελώς κατεστραμμένος. Αυτό είναι φοβερό. Είμαι κατενθουσιασμένη γιατί αυτό εδώ είναι το κρανίο. Έχει πράγματι κρανίο. Είμαστε πολύ χαρούμενοι. Μου αρέσει να δουλεύω αργά τη νύχτα. Είναι πολύ δύσκολο να γυρίσω σπίτι γιατί το κοιτάζω και λέω δεν μπορώ να το πιστέψω. Ταξίδεψε 80 εκατομμύρια χρόνια και διέσχισε τη μισή Ιφίλιο και τώρα κάθεται εδώ και είναι δεινόσαυρος. Είναι τόσο όμορφο. Όσο περισσότερο το δουλεύω, τόσο περισσότερο ξεπροβάλλει αυτό το φυσικό γλυπτό. Η δουλειά μου εξαφανίζεται με μία έννοια και μέσα από το βράχο βγαίνει αυτό το όμορφο πράγμα. Η διαδικασία αυτή κρατάει εβδομάδες. Τελικά η Ιουλιέτα αποκαλύπτεται σε όλο της το μεγαλείο. Είναι ό,τι ακριβώς περίμεναν. Ίσως το τελειότερο δείγμα που βρέθηκε ποτέ. Ένας δεινόσαυρος στην αιωνιότητα. Είναι πολύ όμορφο απολίθωμα. Νομίζω ότι αυτός είναι μάλλον ο πιο καλοδιατηρημένος και καλοσυντηρημένος οβιράπτορας που έχει δουλευτεί από την αποστολή μας ή και οπουδήποτε αλλού στον κόσμο. Έχω την εντύπωση ότι θα μπορούμε να απολαμβάνουμε τους καρπούς του περασμένου καλοκαιριού για πολλά χρόνια ακόμα. Σε κάνει να αναρωτιέσαι τι να υπάρχει ακόμα εκεί έξω. Είναι κάτι πολύ περισσότερο από μια όμορφη ύπαρξη. Αυτά τα οστά θα μας βοηθήσουν να ανιχνεύσουμε τη μετεξέλιξη των δεινόσαυρων σε πουλιά. Στο μεταξύ, η Ιουλιέτα κάνει τους επιστήμονες να ονειρεύονται τον κόσμο στον οποίο ζούσε. Νομίζω ότι αυτό που με ενθουσιάζει είναι η γενική εικόνα. Πώς θα ήταν αν πετούσες με ένα μικρό διθέσιο αεροπλάνο πάνω από αυτή την περιοχή, όπως κάνουν μερικοί πιλότοι που πετούν πάνω από τη σαβάνα του Σερενγκέτι. Πώς θα φαίνονταν τότε, με όλους αυτούς τους δεινόσαυρους και τα θηλαστικά και τις σάβες και την Κόμπη.
μετά από 6 ατέλειωτα καλοκαίρια, ο Μάρκ και ο Μάικ αποκάλυψαν τα κρυμμένα μυστικά της Γκόμπι, κάνοντας τον κόσμο της Ιουλιέτας να φαίνεται σχεδόν αληθινός. Μπορείς ίσως να δεις με τη φαντασία σου μια λίμνη και μερικούς απότομους βράχους και μια ομάδα οβιράπτορες στην άκρη ενός γκρεμού σαν μια απικία από θαλασσοπούλια. Και μια ομάδα από αυτούς τους αγκυλόσαυρους μοιάζουν μετεθωρακισμένα να τριβυρνούν αργά κοντά στη λίμνη. Και ενδεχομένως ένα κοπάδι πρωτοκεράτοπες να τσαλαβουτούν. Και κάθε λίγο και λιγάκι ένας μοχθηρός βελοσιράπτορας να κατεβαίνει από το λόφο για να αρπάξει κάτι. Και μπορούμε να φανταστούμε τους οβιράπτορες, το Ρωμαίο με την Ιουλιέτα να κυνηγούν μαζί και την καλή μητέρα να φροντίζει τα αυγά της. Απαρατήρητος περνάει στο χαμηλό του ύψος ο πρόγονός μας, ένα μικροσκοπικό ανήσυχο πλασματάκι που έχει χαθεί ανάμεσα στα ισχυρά πλάσματα της αρχαίας Γκόμπι. Τελικά έμελε να εξαφανιστούν όλα από το πρόσωπο της γης, μαζί με τα περισσότερα πλάσματα του κόσμου τους. Από τη δική μας οπτική βέβαια, το γεγονός αυτής της μαζικής εξαφάνισης δεν αποτελεί μεγάλο πρόβλημα. Αφού είμαστε μέρος αυτών που επιβίωσαν και άρχισαν να εξελίσσονται σε νυχτερίδες και μεγάλα ζώα με οπλές και λιοντάρια και τίγρεις και αρκούδες. Και εν τέλει σε ανθρώπους. Τελικά, οι άνθρωποι, όπως ακριβώς οι οβιράπτορες και το μεγαλύτερο μέρος του βασιλείου των δεινοσαύρων, μπορεί να μην έχουν εξασφαλισμένη την αιώνια παραμονή τους στη γη. Κάθε είδος που έζησε κάποτε εξαφανίστηκε ή πρόκειται να εξαφανιστεί. Και είτε η εξαφάνιση οφείλεται στον πλήρη αποδεκατισμό του πληθυσμού, είτε στην εξέλιξη αυτού του είδους σε κάποιο άλλο, πάντως όλα τελικά εξαφανίζονται. Έτσι, με αυτή την έννοια, είμαστε καταδικασμένοι. Μερικά είδη έζησαν και μετά χάθηκαν. Μια ιστορία σαν όλες τις άλλες. Άλλα εξελίχθηκαν, άλλαξαν και συνέχισαν να ζουν. Έτσι, ίσως σε αυτά τα σιωπηλά απομεινάρια του παρελθόντος βρίσκεται κωδικοποιημένο κάποιο μήνυμα για το δικό μας μέλλον. Η μόνη πραγματική γνώση που έχουμε για το μακρινό βιολογικό μας παρελθόν είναι από τα αρχεία των απολιθωμάτων. Και αυτά μας δίνουν μια αίσθηση του ποιοι είμαστε και πού βρισκόμαστε στον κόσμο, όπως και τι μπορεί να απογίνει αυτός ο κόσμος. Ο χρόνος είναι ο πιο αδιαπέραστος βράχος. Και η ιστορία της ζωής, με τις άπειρες αλλαγές της, είναι το μεγαλύτερο μυστήριο που έχουμε να λύσουμε. Αλλά η αποστολή ευνοήθηκε από την τύχη
απαθανάτησε μία εικόνα του παρελθόντος και έφερε το βίαιο και τρυφερό κόσμο του Οδυράπτορα πολύ πιο κοντά στο δικό μας.